λαϊκός άνθρωπος, ψιλικατζής, φτωχός, κατασκοτωνόταν με τους άλλους, ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό. Τώρα μας έχει έρθει ένας λογαριασμός. Και τώρα μαλώνουμε ποιος δεν θα το πληρώσει. Πού πήγε εκείνος ο Έλληνας, δεν μπορώ να καταλάβω. Κάτι έγινε. Είμαστε μεταλλαγμένοι. Μπορεί να φταίει η δικιά μου γενιά. Κάπου το χάσαμε δηλαδή το παιχνίδι. Ναι, δηλαδή κάπου εκεί χάθηκε. Εγώ θυμάμαι, ας πούμε, ότι παλιά οι άνθρωποι όταν κλείνανε μια δουλειά δίναν τα χέρια τους. Απλά δίναν τα χέρια τους. Έδωσε το χέρι, καθάρισε μπουγάδα. Τώρα για να δώσουμε τα χέρια μας θέλουμε 11 δικηγόρους ο ένας, 16 δικηγόρους ο άλλος, συζητήσεις, μικρά γράμματα, πιάσα εγώ και κούρευτο. Κάπου χάσαμε τη μαγιά μας, εκείνο το ωραίο που μας χαρακτήριζε ως Έλληνες. Το χάσαμε. Αλλά είναι σίγουρο ότι έτσι και το ψάξουμε είναι μέσα μας, δεν εξαφανίστηκε. Απλά πρέπει να κάνουμε λίγα βήματα πίσω. Ξέρεις, οι άνθρωποι κάνουμε ένα μεγάλο λάθος και βάζω και τον αυτό μέσα. Φοβόμαστε το παρελθόν. Δεν είναι κακό να κάνεις 2-3 βηματάκια πίσω στη ζωή σου. Όταν κάνεις 2-3 βηματάκια πίσω, δεν πάει να πει ότι αναγκαστικά χάνεις το παιχνίδι. Παίρνεις φόρα για να φύγεις μπροστά. Να γυρίσουμε λίγο πίσω, να πάρουμε τα καλά στοιχεία και να κάνουμε την επίθεσή μας. Δεν είναι συμβουλή, είναι αισθήσεις αυτές που έχω μέσα μου. Δεν είναι, ξέρεις, δηλαδή που κάνουμε τώρα. Απλά ας ξαναβρούμε αυτό το οποίο το έχουμε χάσει. Δεν το έχουμε χάσει. Το έχουμε παραλείψει, το έχουμε αφήσει. Κάπου μέσα μας είναι, αλλά τώρα το κρύβουμε πίσω από κανένα iPhone, από καμιά περίεργη ανάγκη, γιατί πλούσιος είναι ο άνθρωπος που έχει λίγες ανάγκες. Μπράβο, τώρα. Εμείς κάθε μήνα έχουμε φορτώσει το κεφάλι μας με 2.500 άχρηστα πράγματα. Προς Θεού δεν μιλάω καθόλου για το iPhone, δηλαδή σαν εταιρεία. Μα όχι, εντάξει, σχήματα λόγου είναι αυτά. Μικρές ανάγκες δεν χρειαζόμαστε. Η Μαρινέλα το έλεγε καθαρά. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μας. Οπότε να βρούμε όλοι από ένα αγόρι. Τέτοια λέμε. Μια που μιλήσαμε για κλωτσιές και πολιτική. Ναι, και πολιτική. Η γνώμη σας για το Παναγιώτη Ψωμιάδη? Ναι. Βγήκε στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, και δεν βγήκε ουσιαστικά από τη Θεσσαλονίκη, βγήκε από την περιφέρεια αυτό. Κοίτα, θα σου πω τώρα κάτι. Εγώ σου είπα και προηγουμένως με την πολιτική, στο Χαβαλέ κάνουμε τέτοια. Εγώ είμαι δημοκράτης πάνω απ' όλα. Όταν μιλάει ο λαός και πάνε στην ψήφο και η ψήφος είναι θετική ή αρνητική, συμφωνείς, είναι πάνω από το κεφάλι σου. Πάντως, ο Παναγιώτης Ψωμιάδης για να είναι πρώτος δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, ας ψάξουν οι αντίπαλοι τους γιατί ο Παναγιώτης Ψωμιάδης είναι πρώτος. Η δικιά μου άποψη, αν είναι θετική ή αρνητική, αυτό ενδιαφέρει μόνο εμένα, όχι εσένα, και γιατί να το πω στον αέρα. Πάντως, το ότι βγαίνει ο Παναγιώτης Ψωμιάδης δεν είναι σημείο των καιρών. Κάτι θα κάνουν καλά οι αντίπαλοι του. Δεν έχει καλύτερους αντιπάλους από τον ίδιο. Ας το σκεφτούν και ας κάνουν καλύτερα πράγματα. Ο σκοπός δεν είναι αυτός. Δεν είναι τα ονόματα και να κάνουμε χαβαλέ με το σκοπό. Ας το ξεπεράσουμε αυτό το χαζό το ελληνικό. Ο σκοπός είναι ο άνθρωπος που θα καθίσει το τιμόνι πάνω, να μπει μέσα για να κάνει δουλειά. Να πάει την Θεσσαλονίκη, την περιφέρειά του μπροστά. Τις πόλεις, δηλαδή έχουμε μπερδέψει τη βούρτσα με τη βούρτσα. Υπάρχουν δύο ειδών βούρτσες. Λοιπόν, θέλω να πω ότι μιλάμε για τοπικές εκλογές που κάναμε τώρα τελευταία και το μνημόνιο και το χέστηκα πάνω μου. Ρε, άσε να κάνουμε την πόλη μας καλύτερη. Βάλε έναν άνθρωπο εκεί μπροστά στα τιμόνια να πάμε μπροστά. Να φτιάξουμε κάτι για την πόλη. Καλύτερο το σκουπίδι, τους δρόμους, να μην περδικλώνεται γρία στις τρύπες, στις γούβες. Κάνε 5 πράγματα. Να μπορούν οι γυναίκες να κάνουν βόλτα με τα καροτσάκια με τα παιδιά τους. Μια ανθρώπινη πόλη. Ποιο μνημόνιο μου λες και ποιο ξεμνημόνιο. Αυτά είναι. Κοροϊδεύουμε μας τον άλλον. Ας κάνουμε κάτι. Εγώ δηλαδή απλά πράγματα λέω. Τώρα ο Ψωμιάδης, ας είναι ο Ψωμιάδης, μην νοιάζει. Απλά να γίνει κάτι. Το θέμα είναι ότι δεν γίνεται. Αυτό είναι ένα θέμα, ναι. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Πάντως από θεωρίες έχουμε πολλές. Έχουμε θεωρίες. Καλά, σίγουρα, ναι. Είναι σαν εκείνο που είχε ανοίξει ένα καταπληκτικό πορνείο, δεν ξέρω αν την ξέρει την ιστορία. Όχι, και μέσα και του λέει ο τύπος, ήρθατε για μένα, λέει γι' αυτό ήρθα, λέει, σε οικοανοχής γιατί θα ερχόμουν. Βεβαίως λέει, τι θέλετε, Ξανθιά, είμαι Λαχθρινή, λέει Ξανθιά, περάσει λέει στον πρώτο όροφο, ανεβαίνει στον πρώτο όροφο, κοιτάει μια πόρτα, η οποία λέγει Ξανθιές πάνω από 1,70, Ξανθιές κάτω από 1,70, μπαίνει μέσα Ξανθιές πάνω από 1,70, δύο πόρτες, Ξανθιές με μεγάλα στήθια πάνω από 70, με μικρότερα στήθια, τέλος πάμε στα απολόγω, έφτασε, άνοιξε 40 πόρτες και φτάνει σε έναν τύπο που κάθεται πίσω από το τραπέζι. Του λέει, δεν έχουμε πόρτες. Λέει και γιατί το πέρασε. Ήθελα να μας δείξουμε την οργάνωση. Από οργάνωση σκίζουμε. Φτάσαμε σε αυτή τη φάση. Δηλαδή, το ανάποδο. Πάμε να οργανωθούμε στον εγκέφαλο και τα λοιπά, δεν κάνουμε πράξη. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Πάντως, ή δεν έχουμε οίκο ή δεν έχουμε γυναίκες. Ένα από τα δύο. Από θεωρία όμως σκίζουμε. Καλό και αυτό. Καλό αυτό, έχουμε καταπληκτικά πράγματα. Ευαγγέλια. Λοιπόν, για ποιο πράγμα έτσι μπορείτε να είστε περήφανος στη ζωή σας ότι το έχετε καταφέρει μέχρι τώρα, ότι ρε παιδί μου ο Γιάννης Σερβετάς έχει κάνει αυτό και καμαρώνει γι' αυτό, το πέτυχε, το κατέκτησε? Τώρα δεν ξέρω αν κάτι μου δίνει χαρά πολύ μεγάλη στη ζωή μου είναι τα ημερολόγια που έχω γράψει, που ξεκίνησε για πλάκα και φέτος έγραψα το 5ο. Αυτό μου έχει δώσει μια άγρια χαρά. Ναι. Δεν το περίμενα ποτέ από τον εαυτό μου. Δηλαδή μπορώ να σου πω ότι τίποτα από ό,τι κάνω στο σήμερα δεν ήταν μέσα στα παιδικά μου όνειρα. Αλλά αυτό που μου δίνει πραγματικά πολύ άγρια χαρά
είναι το ότι τα καταφέρνω κάθε χρόνο και βγάζω ημερολόγιο. Και κάτι ακόμα το οποίο είναι έτσι πολύ προσωπικό. Ναι. Πάντα ήθελα να μένω σε χωριό εγώ από μικρό παιδί. Μέναμε στη Θεσσαλονίκη, μεγάλη πόλη. Και όταν πηγαίναμε στο χωριό της μάνας μου άρεσε που και το βράδυ γυρνούσα πιο αργά στο σπίτι. Πήγαινα στο καφενείο και έπαιρνε μια πορτοκαλάδα και ήξερα ότι θα την πληρώσει ο θείος ή η μάνα μου. Μου άρεσε αυτό το πιο χύμα. Και πάντα έλεγα τη μάνα μου, άρα να πάμε στο χωριό, έτρωγα κάτι χαστούκια βέβαια γιατί αυτή δεν ήθελα να το βλέπει μπροστά της. Τώρα όμως που μεγάλωσα, έκανα την πατρίδα μου χωριό. Πώς το λέω αυτό? Σε όποια γωνία και να πάω, όπου και να πάω, θα βρεθεί ένας άνθρωπος να μου πει καλημέρα, να μου χτυπήσει την πλάτη, να καθίσουμε να πιούμε καφέ μαζί. Όπου και να πάω, κατόρθωσα να κάνω την πατρίδα μου ολόκληρη ένα χωριό. Θα βρω έναν άνθρωπο που με γνωρίζει από την ιδιότητα και τις δουλειές που κάνω και θα μου μιλήσει με αυτόν τον τρόπο, τον γλυκό, τον χωριάτικο, τον σε ξέρω από κάπου, κάτσε να πιούμε καφέ. Αυτό το θεωρώ πολύ σπουδαίο και αισθάνομαι πραγματικά πολύ ευλογημένος για αυτό που έχω. Όπου και να πάω, θα βρω έναν άνθρωπο, έναν φίλο να μιλήσω. Λείπει αυτό στις μέρες μας ως επιτοπλίστων. Πάρα πολύ. Εμένα και σου λέω, γι' αυτό σου λέω αισθάνομαι ευλογημένος, γιατί στο πιο μικρό χωριό στην Κρήτη, στο Ψιλορίνη να ανέβω, θα βρεθεί ένας άνθρωπος που θα με έχει μια φορά στην τηλεόραση και θα μου μιλήσει με γλύκα. Θα πει, έλα να τα κάνουμε. Βέβαια έχω και τα ανάποδα, κάποιος θα μου πετάξει μια πέτρα, αλλά θέλω να πω ότι ξέρεις και στη ζωή σου κρατάς πάντα αυτά που σε συμφέρουν. Σαν τα οροσκόπια, διαβάζεις το οροσκόπιο, αν είναι καλό το κράτος, αν δεν είναι καλό, λες βλακίες, λες πάμε αλλού. Αλλά αυτό μου δίνει μια χαρά. Αυτό. Ωραία. Μάλιστα. Καλλιτέχνες που λατρεύετε από το σήμερα και από το παρελθόν? Έτσι πιο ραδιοφωνική ερώτηση. Ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ οι ασπρόμαυροι μεγάλοι, πάρα πολύ μου αρέσουν. Όχι ότι δεν έχουμε και σήμερα τέρατα στην τέχνη. Για ηθοποιούς λέμε τώρα, έτσι. Ναι. Ωραία. Γενικά στη μουσική έχω να σου πω 1000. Και για την τέχνη βλέπω πάρα πολλούς αξιόλογους ανθρώπους που κάνουν πραγματικά δουλειά, αλλά έχω μερικούς ανθρώπους που τους έχω πολύ βαθιά στην ψυχή μου, όπως το μεγάλο τον Κωνσταντάρα. Να. Το λογοθετήδι, έχω ανθρώπους στους οποίους πραγματικά γουστάρω τις δουλειές τους, τις βλέπω, τις ξαναβλέπω. Τη Βασιλιάδου, δηλαδή βλέπω ταινίες, τον μεγάλο τον Σακελάριο, τον οποίο τον ανακαλύπτω για 7η-8η φορά. Το δυστύχημα της ιστορίας είναι ότι μου αρέσουν περισσότεροι αυτοί που δεν υπάρχουν ανάμεσά μας. Αυτό είναι λίγο δυστύχημα. Αλλά δεν θέλω να δικήσω καθόλου τις γενιές και τις επόμενες, και τη δικιά μου και την επόμενη από μένα που ήρθε και είναι πάνω. Γιατί βλέπω πραγματικά αξιόλογες δουλειές. Πάρα πολύ καλές δουλειές. Απλά οι αξιόλογες δουλειές δεν έχουν πάντα και την ανάλογη αναγνωρισιμότητα. Δηλαδή θέλει πιο καλό ψάξιμο. Αλλά είμαι πολύ ικανοποιημένος και από τα βιβλία των Ελλήνων που διαβάζω και από τις καταπληκτικές μουσικές που γράφονται. Μέσα σε όλο αυτό το πράγμα που βγαίνει υπάρχουν και άνθρωποι που γράφουν μουσική πραγματικά. Και είμαι πολύ χαρούμενος τέλος πάντων, γιατί υπάρχει μια Ελλάδα που αντιστέκεται, μια Ελλάδα που επιμένει και όποιος δεν το καταλαβαίνει δεν ξέρει που πατάει και που πηγαίνει, που λέει και ο ποιητής μας, ο Σαββόπουλος. Αυτά. Οπότε δεν είναι θέμα έλλειψης ταλέντων σήμερα, όχι. αυτές οι βλακίες που ακούμε γύρω-γύρω. Όχι. Απλά είναι μια λάθος στρατηγική που επέλεξαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και αυτό πουλάει, το βρακί πουλάει, βρακί θα δείξουμε. Τώρα, εντάξει, δεν είναι κακό αυτό. Αυτό συμβαίνει σε όλο τον πλανήτη, από τότε που ξεκίνησε αυτό που λέγεται τηλεόραση, βαράει. Είναι πιο γρήγορη η τηλεόραση, παιδί μου, είναι πιο άμεση. Δεν σου επιτρέπει, δηλαδή, δες το στον εαυτό σου. Βλέπεις κάτι στην τηλεόραση, βλέπεις αυτό ράδιο ρεπίλα και γελάς, λέω εγώ τώρα. Κάνεις zapping το ίδιο δευτερόλεπτο και γυρίζεις σε ένα άλλο κανάλι και δείχνει, ξέρω εγώ, μια κυρία με το πακέτο. Και ξαφνικά μέσα σε δευτερόλεπτο πατάς στα κλάματα. Από το γέλιο σε ένα δευτερόλεπτο. Οι εναλλαγές αυτές. Μετά κάνεις zapping και πέφτεις στο συνδρομητικό και βλέπεις όντα. Δηλαδή είσαι ένα πράγμα σαν καρδιογράφημα. Τη μια στιγμή γελάς, την άλλη κλαις, την άλλη σου στώνεται, την άλλη σου πέφτει. Δηλαδή είναι αδιανόητη τηλεόραση. Έχει αυτό τη φλαταδούρα, τα κάνει όλα ίδια. Ενώ ας πούμε το θέατρο, μπαίνεις μέσα και παίρνεις τα συναισθήματα όπως πρέπει, σιγά σιγά, αργά. Και εκεί προλαβαίνουν να καταλάβουν και εσείς τι ακριβώς συμβαίνει και να εκτιμήσεις και τον ηθοποιό. Πραγματικά σας μιλάω, άνθρωποι που κάνουν τηλεόραση, κάνουν αδιανόητα καλές δουλειές στο θέατρο. Απλά δεν τα βλέπουμε, δεν τα ξέρουμε. Αυτό σίγουρα, ναι. Δεν τα ξέρουμε. Ισχύει. Η επόμενη ερώτηση αφορούσε τα χειρότερα σήμερα στην τηλεόραση. Νομίζω πήραμε μια απάντηση, αλλά θέλω τώρα εγώ και τα χειρότερα στο ραδιόφωνο. Τα καλά τα ξέρουμε του ραδιοφώνου. Τα άσχημα του ραδιοφώνου γενικά εδώ πέρα στην Ελλάδα. Το ραδιοφώνο για μένα είναι το ραδιόφωνο που κόντεψε να πεθάνει από το λεγόμενο playlist. Μπράβο, ακριβώς. Συμφωνούμε εδώ πέρα. Η άποψη μου, ξέρετε ότι εγώ είμαι ραδιοφωνάνθρωπος και τα αγαπάω πάνω από οτιδήποτε άλλο. Βεβαίως. Με κίνδυνο να με χωρίσει η γυναίκα μου, αυτό που σας λέω. Δηλαδή είναι αδιανόητος ο έρωτος που έχω από μικρό παιδί για το ραδιόφωνο και είμαι χαρούμενος γιατί το κάνω. Από τότε που είδα το playlist κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί να μου πει εμένα κανένας τι θα πω, πότε θα το πω, γιατί θα το πω. Αυτό είναι ραδιόφωνο. Γι' αυτό μετά από πολλές αγωνίες και ψάξιμο σε αυτό το χώρο, καταλήξαμε τον Αντώνη Κανάκη να κάνουμε το δικό μας ραδιόφωνο, γιατί έτσι το φανταστήκαμε.
Δηλαδή δεν δίνατε ραδιόφωνο να γίνεται με τις εντολές από την αυτή που θα παίξουμε το τάδε τραγούδι που εκεί μέχρι εκεί και με τίποτα.